Μάθημα 1. Γαλακτοκομικές απολαύσεις. Όταν πηγαίνω για ψώνια, φροντίζω πάντα να τσεκάρω το τμήμα γαλακτοκομικών. Εκεί μπορείτε να βρείτε τόσα πολλά νόστιμα προϊόντα όπως τυρί και βούτυρο, σωστά. Ναι. Και το γιαούρτι είναι ένα άλλο βασικό προϊόν που πάντα αναζητώ. Είναι τόσο ευέλικτο και νόστιμο. Συμφωνώ. Το γιαούρτι μπορείτε να το απολαύσετε σκέτο, με φρούτα ή ακόμα και σε σμούδις. Επιπλέον, υπάρχουν τόσες πολλές γεύσεις για να διαλέξετε. Είναι δύσκολο να το βαρεθείς. Ακριβώς. Και το τυρί μπορεί να απογειώσει οποιοδήποτε πιάτο, είτε πρόκειται για σαλάτα είτε για ζυμαρικά. Είναι αλήθεια. Μου αρέσει να δοκιμάζω διαφορετικά είδη τυριών από διάφορες περιοχές. Είναι σαν μια μικρή γαστρονομική περιπέτεια στο μπακάλικο. Ναι. Και το βούτυρο είναι απαραίτητο για το ψήσιμο, καθιστώντας τα πάντα τόσο πλούσια και γευστικά. Μάθημα 2. Baby steps. Το να βλέπεις μωρά να μαθαίνουν να περπατούν και να μιλάνε είναι μια τόσο συναρπαστική διαδικασία, δεν νομίζεις? Είναι πραγματικά. Κάθε μικρό βήμα που κάνουν είναι ένα τεράστιο ορόσημο για αυτούς. Και ο ενθουσιασμός στα πρόσωπά τους όταν τελικά καταφέρνουν να σταθούν είναι ανεκτήμητος. Ναι. Είναι σαν να έχουν κατακτήσει τον κόσμο εκείνη τη στιγμή. Θυμάμαι τη θεία μου να αλλάζει την μπάνα του μωρού και να το ενθαρρύνει να κάνει αυτά τα πρώτα βήματα. Αυτό είναι ένα τόσο σημαντικό μέρος της ανάπτυξής τους. Χρειάζονται όλη την υποστήριξη που μπορούν να λάβουν. Ακριβώς. Είναι απίστευτο να βλέπεις τη μεταμόρφωση από το έρπημα στο περπάτημα. Και μόλις αρχίσουν να μιλάνε, ανοίγει ένας εντελώς νέος κόσμος επικοινωνίας. Ναι, αυτές οι πρώτες λέξεις είναι πάντα τόσο γλυκές και αξέχαστες. Μάθημα 3. Προτιμήσεις ανάγνωσης. Ξέρετε, έχω παρατηρήσει ότι κάποιοι προτιμούν να διαβάζουν ένα καλό βιβλίο ή την εφημερίδα, αντί να βλέπουν τηλεόραση. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Μπορώ να δω γιατί. Η ανάγνωση μπορεί να είναι μια τόσο γαλήνια και εμπλουτιστική εμπειρία. Απολύτως. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να χαθείς σε μια καλή ιστορία. Και οι εφημερίδες μπορούν να σας κρατούν ενήμερους για τα τρέχοντα γεγονότα με τρόπο πιο προσωπικό από την τηλεόραση. Δικαίωμα. Επιπλέον, το διάβασμα σας επιτρέπει να εμπλέξετε τη φαντασία σας, κάτι που είναι μια υπέροχη απόδραση. Ναι. Είναι σαν να μπαίνεις σε έναν διαφορετικό κόσμο με κάθε σελίδα που γυρίζεις. Μου αρέσει το πως τα βιβλία μπορούν να μας διδάξουν νέα πράγματα και να διευρύνουν τις προοπτικές μας. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως μια απλή ιστορία μπορεί να προκαλέσει τόσες πολλές σκέψεις και συζητήσεις. Και η συζήτηση αυτού που διαβάζουμε με άλλους μπορεί να οδηγήσει σε βαθιές και ουσιαστικές ανταλλαγές. Μάθημα 4. Ενεργητική ακρόαση. Έχω σκεφτεί πολύ πόσο σημαντικό είναι να ακούς ενεργά και να κατανοείς τις ανάγκες του άλλου μέρους. Αυτή είναι μια πολύτιμη δεξιότητα. Βοηθά πραγματικά στη δημιουργία ισχυρών σχέσεων, έτσι δεν είναι? Ναι. Όταν ακούς αληθινά, δείχνει ότι σέβεσαι και εκτιμάς αυτά που λέει ο άλλος. Απολύτως. Δημιουργεί έναν ασφαλή χώρο για ανοιχτή επικοινωνία και εμπιστοσύνη. Και η προετοιμασία παίζει επίσης ζωτικό ρόλο στην αποτελεσματική επικοινωνία. Στα σίγουρα. Το να γνωρίζετε τι θέλετε να συζητήσετε μπορεί να οδηγήσει σε πιο παραγωγικές συζητήσεις. Ναι, και βοηθά επίσης στην πρόβλεψη των ανησυχιών ή των ερωτήσεων του άλλου. Αυτό είναι αλήθεια.
Η προετοιμασία μπορεί να σας κάνει να νιώσετε μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση στη συζήτηση. Και όταν εμπλέκονται και τα δύο μέρη, οδηγεί σε έναν πιο ουσιαστικό διάλογο. Μάθημα 5. Μελλοντικά σχέδια. Δεν έχω προγραμματίσει ακόμα το επόμενο ταξίδι μου, αλλά σίγουρα σκέφτομαι να πάω σύντομα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε συγκεκριμένους προορισμούς στο μυαλό σας? Σκέφτομαι μερικά μέρη, αλλά εξακολουθώ να σταθμίζω τις επιλογές μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η έρευνα μπορεί να σας βοηθήσει να βρείτε το τέλειο μέρος για την περιπέτειά σας. Ναι. Μου αρέσει να εξερευνώ νέα μέρη και να βιώνω διαφορετικούς πολιτισμούς. Απολύτως. Είναι μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία να βγαίνεις από τη ζώνη άνεσή σου. Και είναι πάντα διασκεδαστικό να δημιουργείς νέες αναμνήσεις ενώ ταξιδεύεις. Οριστικά. Επιπλέον, σου δίνει κάτι να περιμένεις. Ακριβώς. Ανυπομονώ να οριστικοποιήσω τα σχέδια μου και να ξεκινήσω το επόμενο ταξίδι μου. Μάθημα 6. Καλλιτεχνικές εκφράσεις. Απλώς σκεφτόμουν πόσο ικανοποιητικό είναι να δημιουργείς τέχνη. Τι με εσύ. Λατρεύω τις ακουαρέλες. Δημιουργούν τόσο όμορφα, απαλά εφέ σε χαρτί. Ναι. Οι ακουαρέλες μπορούν να δημιουργήσουν μια σειρά συναισθημάτων μέσω του χρώματος και της τεχνικής. Ακριβώς. Είναι σαν κάθε πινελιά να έχει τη δική της ιστορία να πει. Θεωρώ ότι είναι συναρπαστικό το πως το νερό μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που τα χρώματα αναμειγνύονται μεταξύ τους. Κι εγώ. Είναι σχεδόν μαγικό να βλέπεις πόσο όμορφα μπορεί να βγουν τα προσδόκητα αποτελέσματα. Και η ζωγραφική μπορεί να είναι θεραπευτική, επιτρέποντας την έκφραση και τη χαλάρωση. Απολύτως. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να χαλαρώσετε και να αξιοποιήσετε τη δημιουργικότητά σας. Μου αρέσει το πως η τέχνη φέρνει κοντά τους ανθρώπους και μπορεί να πυροδοτήσει ουσιαστικές συζητήσεις. Μάθημα 7. Διασκέδαση Σαββατοκύριακου. Γεια σου. Σκεφτόμουν να κάνω κάτι διασκεδαστικό αυτό το Σαββατοκύριακο. Καμιά ιδέα. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Τι θα λέγατε να εξερευνήσετε ένα νέο μονοπάτι πεζοπορίας? Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Το να είσαι στη φύση μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητικό και αναζωογονητικό. Οριστικά. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσετε λίγη άσκηση και καλή παρέα. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα μονοπάτια και να απολαμβάνω το όμορφο τοπίο στην πορεία. Ναι. Είναι πάντα χαρά να αναπνέεις καθαρό αέρα και να βλέπεις τα αξιοθέατα. Και αν ετοιμάσουμε ένα πικνίκ, θα μπορούσε να μετατραπεί σε μια υπέροχη μέρα. Αυτό θα ήταν τέλειο. Ένα πικνίκ στη φύση ακούγεται απολαυστικό. Ας το πραγματοποιήσουμε. Ανυπομονώ για ένα Σαββατοκύριακο γεμάτο περιπέτεια και διασκέδαση. Μάθημα 8. Χρεώσεις και πρωινό. Μόλις έλεγξα το λογαριασμό και φαίνεται ότι υπάρχουν κάποιες επιπλέον χρεώσεις από τη διαμονή μας που δεν περίμενα. Αλήθεια, για τι είδους χρεώσεις μιλάμε εδώ? Φαίνεται ότι πρόσθεσαν μια χρέωση για την υπηρεσία δωματίου και ένα mini bar που νόμιζα ότι περιλαμβάνεται στην τιμή. Αυτό είναι απογοητευτικό. Το ανέφερες όταν έκανες check-in. Νόμιζα ότι είπαν ότι το πρωινό ήταν δωρεάν. Ακριβώς. Και τώρα λένε ότι το πρωινό είναι ένα επιπλέον κόστος εκτός αν χρησιμοποιήσουμε ένα συγκεκριμένο κουπόνι. Ουάου, αυτό είναι ύπουλο. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό?
Νομίζω ότι πρέπει οπωσδήποτε να μιλήσουμε στη ρεσεψιόν πριν το check-out. Θα χρησιμοποιήσω την πιστωτική μου κάρτα για να καλύψω οτιδήποτε δεν μπορούμε να επιλύσουμε. Καλή ιδέα. Είναι σημαντικό να διευκρινίσουμε αυτές τις χρεώσεις, ώστε να μην μας πιάσουν απρόοπτα. Απολύτως, αξίζουμε να ξέρουμε ακριβώς τι πληρώνουμε. Μάθημα 9. The B&B Debate. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσα χρήματα χρειάστηκα για την ανάπτυξη της ατομικής βόμβας? Απολύτως, ήταν συγκλονιστικό, ειδικά αν σκεφτείς τους πόρους που αφιερώθηκαν στη δημιουργία του. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι ήταν απαραίτητο για το δερματισμό του πολέμου, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι ήταν ηθική αποτυχία. Αυτό είναι ένα περίπλοκο ζήτημα, έτσι δεν είναι? Πολλοί πιστεύουν ότι ο σκοπός δικαίωσε τα μέσα, ενώ άλλοι διαφωνούν. Είναι ενδιαφέρον πως κάποιοι λένε ότι η επιθυμία να το χρησιμοποιήσουν προήλθε από ένα μείγμα φόβου και δύναμης. Πράγματι, αυτή η δυναμική εξουσίας ήταν κρίσιμη εκείνη την περίοδο της ιστορίας, διαμορφώνοντας τις διεθνείς σχέσεις για δεκαετίες. Οι συνέπειες ενός τέτοιου όπλου εξακολουθούν να γίνονται αισθητές σήμερα, δεν νομίζετε? Σίγουρα, είναι μια υπενθύμηση της ευθύνης που συνεπάγεται η τεχνολογική πρόοδος. Θέτει το ζήτημα της ηθικής στην επιστημονική πρόοδο, κάτι που πρέπει πάντα να λαμβάνουμε υπόψη. Μάθημα 10. Διαμορφώνοντας την ελπίδα. Με υπομονή και ευγνώμων καρδιά, πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να διαμορφώσουμε την ελπίδα σε κάτι ουσιαστικό? Πιστεύω ότι ξεκινά με μικρές ενέργειες που εμπνέουν τους άλλους, δημιουργώντας ένα κυματιστικό αποτέλεσμα θετικότητας. Αυτό είναι λογικό. Όταν ενεργούμε με καλοσύνη, επηρεάζουμε τους γύρω μας να κάνουν το ίδιο. Ακριβώς, και η διατήρηση μιας θετικής προοπτικής μπορεί πραγματικά να μεταμορφώσει τις καθημερινές μας εμπειρίες. Έχει να κάνει με το να βρίσκεις χαρά στα μικρά πράγματα και να μοιράζεσαι αυτή τη χαρά, σωστά? Ναι, και το να είμαστε αληθινά ευγνώμονες για όσα έχουμε μπορεί να ενισχύσει την ευτυχία μας. Θεωρώ ότι η ευγνωμοσύνη συχνά οδηγεί σε βαθύτερες σχέσεις και με τους άλλους. Απολύτως, όταν εκφράζουμε εκτίμηση, καλλιεργούμε τις σχέσεις μας και χτίζουμε μια υποστηρικτική κοινότητα. Λοιπόν, πώς μπορούμε να ασκούμε ενεργά την ευγνωμοσύνη κάθε μέρα? Μάθημα 11. Η σημασία της εθιμοτυπίας. Ξέρετε, πολλοί άνθρωποι σήμερα πιστεύουν ότι οι καλοί τρόποι δεν είναι τόσο σημαντικοί όσο παλιά. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά νομίζω ότι το νόημα της εθιμοτυπίας είναι να βοηθάς τους ανθρώπους να νιώθουν άνετα και σεβασμό. Ακριβώς, δημιουργεί μια ατμόσφαιρα όπου ο καθένας αισθάνεται ότι εκτιμάται και ακούγεται. Αναρωτιέμαι αν οι άνθρωποι συνειδητοποιούν ότι οι καλοί τρόποι μπορούν πραγματικά να ενισχύσουν τις κοινωνικές τους αλληλεπιδράσεις. Συχνά υποτιμούν πως ένα απλό «ευχαριστώ» ή «παρακαλώ» μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Και μπορεί να βοηθήσει στη μείωση των εντάσεων σε δύσκολες καταστάσεις, κάνοντας τις συζητήσεις πιο ευχάριστες. Ναι. Όλα έχουν να κάνουν με την καλλιέργεια μιας αίσθησης κοινότητας και κατανόησης μεταξύ μας. Η καλή εθιμοτυπία μπορεί να σπάσει τα εμπόδια και να χτίσει γέφυρες, δεν νομίζετε? Οπωσδήποτε, είναι ένα ζωτικό μέρος της αποτελεσματικής επικοινωνίας σε κάθε πολιτισμό. Μάθημα 12. Τουριστικά αξιοθέατα. Σκοπεύετε να επισκεφθείτε κάποια τουριστικά αξιοθέατα κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας? Οριστικά. Θέλω να δω τον πύργο του Άιφελ. Είναι ένα τόσο εμβληματικό ορόσημο. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Η θέα από την κορυφή πρέπει να κόβει την ανάσα. Έχω ακούσει ότι είναι ακόμα πιο όμορφο το βράδυ όταν είναι όλα φωτισμένα. Ναι,
Αυτά τα φώτα που αναβοσβήνουν δημιουργούν μια μαγική ατμόσφαιρα. Είναι κάτι που πρέπει να το δείτε. Ποια άλλα μέρη βρίσκονται στη λίστα σας? Θα ήθελα πολύ να δω το Λούβρο, ειδικά για να δω τη Μόνα Λίζα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Η τέχνη εκεί είναι παγκοσμίως γνωστή. Είναι εκπληκτικό πώς η ιστορία περιέχεται μέσα σε αυτά τα τείχη. Μάθημα 13. Λήψη αποφάσεων. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας. Έχεις σκεφτεί τι θέλεις να κάνεις? Έχω μερικές ιδέες, αλλά η απόφαση μπορεί να είναι δύσκολη μερικές φορές. Αυτό είναι αλήθεια. Θέλουμε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας μαζί. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να εξισορροπήσετε τις διασκεδαστικές δραστηριότητες με λίγη χαλάρωση επίσης. Απολύτως. Ένας συνδυασμός περιπέτειας και χρόνου διακοπής είναι απαραίτητος για μια τέλεια απόδραση. Λοιπόν, προς τι κλείνεις? Σκέφτομαι υπαίθριες περιπέτειες, ίσως κάποια πεζοπορία ή εξερεύνηση τοπικών αγορών. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Μου αρέσει να βυθίζομαι στην τοπική κουλτούρα. Και εγώ. Μας δίνει την ευκαιρία να συνδεθούμε με τον τόπο σε βαθύτερο επίπεδο. Μάθημα 14. Σχέδια πρωινού. Τι ώρα σερβίρετε το πρωινό στο ξενοδοχείο? Το πρωινό σερβίρεται από τις 7 π.μ. έως τις 10 π.μ., κάτι που μας δίνει ένα καλό παράθυρο. Τέλειος. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα τοπικά πιάτα που προσφέρουν. Ναι, η δειγματοληψία της τοπικής κουζίνας είναι ένα από τα αγαπημένα μου μέρη του ταξιδιού. Ελπίζω να έχουν φρέσκα αρτοσκευάσματα. Έχω ακούσει τα γαλλικά αρτοσκευάσματα για τα οποία πρέπει να πεθάνεις. Είναι. Τίποτα δεν συγκρίνεται με ένα ζεστό κρουασάν το πρωί. Ακριβώς. Είναι ένας ευχάριστος τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Και το χαλαρό πρωινό μας επιτρέπει να προγραμματίσουμε τη μέρα μας μπροστά. Δικαίωμα. Δίνει θετικό τόνο στις περιπέτειες που έρχονται. Μάθημα 15. Χειμερινή διασκέδαση. Έχετε φτιάξει ποτέ χιονάνθρωπο το χειμώνα? Έχω. Είναι μια τόσο χαρούμενη δραστηριότητα, ειδικά με φίλους. Μερικές φορές χτίζω και ένα οχυρό χιονιού. Προσθέτει ένα άλλο επίπεδο διασκέδασης στο χιόνι. Αυτό ακούγεται φοβερό. Ένας χιονοπόλεμος είναι πάντα μια έκρηξη μετά. Ακριβώς. Παλιά είχαμε επικές χιονομαχίες. Αυτές είναι μερικές από τις αγαπημένες μου χειμωνιάτικες αναμνήσεις. Είναι απίστευτο πως το χιόνι μπορεί να μετατρέψει μια συνηθισμένη μέρα σε περιπέτεια. Και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να απολαύσετε την ύπαιθρο και να παραμείνετε δραστήριοι τους κρύους μήνες. Ναι, ο χειμώνας έχει τη γοητεία του, ειδικά με όλες τις διασκεδαστικές δραστηριότητες που μπορούμε να κάνουμε. Μάθημα 16. Επιτυχημένα ταξίδια. Θα έλεγα ότι ήταν ένα επιτυχημένο ταξίδι παρά τις μικρές προκλήσεις που αντιμετωπίσαμε, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Αυτές οι προκλήσεις συχνά κάνουν τις καλύτερες ιστορίες αργότερα. Ακριβώς, αυτό που μετράει είναι το πώς τα χειριζόμαστε. Μας διδάσκει την ανθεκτικότητα και την προσαρμοστικότητα, που είναι πολύτιμες δεξιότητες ζωής. Και κάθε εμπειρία προσθέτει στο ταξίδι μας, έτσι δεν είναι? Ναι, μας διαμορφώνει με τρόπους που μπορεί να μην έχουμε καν συνειδητοποιήσει αυτή τη στιγμή. Μου αρέσει να κοιτάζω πίσω και να αναλογίζομαι τι μάθαμε από εκείνες τις στιγμές. Και εγώ. Κάνει τις αναμνήσεις ακόμα πιο ξεχωριστές. Λοιπόν,
Ποια θα είναι η επόμενη περιπέτειά μας? Μάθημα 17. Ιστορικές πόλεις. Γνωρίζατε ότι αυτή η πόλη ιδρύθηκε το 17ο αιώνα από απίκους από την Ολλανδία? Πραγματικά, αυτό είναι συναρπαστικό. Μου αρέσει να μαθαίνω για την ιστορία πίσω από μέρη που επισκεπτόμαστε. Ναι, αυτοί οι πρώτοι άπικοι ονόμασαν την πόλη τους Νέο Άμστερνταμ, το οποίο τελικά έγινε Νέα Υόρκη. Είναι εκπληκτικό πως τα ονόματα και τα μέρη εξελίσσονται με την πάροδο του χρόνου. Σε κάνει να εκτιμάς ακόμα περισσότερο την ιστορία τους. Απολύτως. Περπατώντας στους παλιούς δρόμους, μπορείτε σχεδόν να νιώσετε τις ιστορίες του παρελθόντος. Μπορώ να φανταστώ. Πιστεύετε ότι κάποιο από τα αρχικά κτίρια υπάρχει ακόμα σήμερα? Ναι, μερικά από αυτά έχουν διατηρηθεί ως ιστορικά μνημεία και προσφέρουν ξεναγήσεις που αναδεικνύουν τη σημασία τους. Ακούγεται απίστευτο. Θα ήθελα πολύ να δω πώς ζούσαν οι άνθρωποι τότε και πώς ήταν η καθημερινότητά τους. Στα σίγουρα. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε πόσο διαφορετική ήταν η ζωή σε σύγκριση με το σήμερα. Μάθημα 18. Ιστορικές υποταγές. Γνωρίζατε ότι κάποτε ζητήθηκε από τους Ακαδίους να ορκιστούν πίστη στο βασιλιά Γεώργιο της Αγγλίας? Πραγματικά, αυτό είναι αρκετά ενδιαφέρον. Αναρωτιέμαι τι τους παρακίνησε να το κάνουν αυτό σε μια τόσο ταραχώδη περίοδο. Ήταν μια περίπλοκη κατάσταση, ειδικά επειδή πολλοί Ακαδοί ήταν αρχικά Γάλλοι άπικοι. Αυτό είναι λογικό. Πρέπει να ένιωθαν εγκλωβισμένοι ανάμεσα σε δύο ισχυρά έθνη, κάτι που θα ήταν δύσκολο. Ακριβώς. Ο Φίλιπς μπόρεσε να το διαπραγματευτεί το 1729, εξασφαλίζοντας την πίστη του γαλλόφωνου πληθυσμού. Είναι συναρπαστικό πως τέτοιες αποφάσεις διαμόρφωσαν το μέλλον αυτών των κοινοτήτων. Πώς πιστεύετε ότι ένιωσαν γι' αυτό? Φαντάζομαι ότι υπήρχε ένα μείγμα φόβου και ελπίδας, καθώς ήθελαν να εξασφαλίσουν την επιβίωσή τους σε ένα μεταβαλλόμενο πολιτικό τοπίο. Αυτό είναι αλήθεια. Η πίστη τους πρέπει να έχει δοκιμαστεί με την πάροδο του χρόνου, ειδικά με τις μεταβαλλόμενες πίστες στην περιοχή. Ναι, και είναι αξιοσημείωτο πως η ιστορία συχνά αναγκάζει τους ανθρώπους να κάνουν δύσκολες επιλογές για χάρη των οικογενειών τους. Μάθημα 19. Baking Bliss. Έχετε δοκιμάσει να ψήσετε ψωμί στο σπίτι? Ναι, έχω, και πρέπει να πω ότι υπάρχει κάτι απίστευτα ικανοποιητικό στο να φτιάχνεις σπιτικό ψωμί από την αρχή. Συμφωνώ απόλυτα. Η μυρωδιά του φρέσκου ψωμιού που γεμίζει την κουζίνα είναι κάτι που δεν μπορεί να νικηθεί. Ακριβώς. Είναι σαν μια ζεστή αγκαλιά για τις αισθήσεις σου. Τι είδους ψωμί σας αρέσει να φτιάχνετε περισσότερο? Μου αρέσει πολύ να φτιάχνω προζύμι. Η μακρά διαδικασία ζύμωσης του δίνει μια τόσο μοναδική γεύση. Το προζύμι είναι φανταστικό. Συνήθως πηγαίνω για ένα κλασικό λευκό ψωμί. Είναι απλό, αλλά τόσο ανακουφιστικό. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να προσθέσετε βότανη σκόρδο στο ψωμί σας? Ανεβάζει τόσο πολύ τη γεύση. Ω ναι. Κάποτε έφτιαξα δεντρολίβανο και σκορδόψωμο και ήταν μεγάλη επιτυχία στο δείπνο που διοργάνωσα. Ακούγεται νόστιμο. Θα θέλατε να ψήσουμε κάποια στιγμή μαζί? Μάθημα 20. Η επιλογή αυτοκινήτου. Απλώς έλεξα το απόθεμά μας και φαίνεται ότι μας έμειναν μερικά αυτοκίνητα. Τι μέγεθος και τύπο θα θέλατε να εξετάσετε? Χρειάζομαι πραγματικά ένα μικρό αυτοκίνητο που είναι εύκολο στον ελιγμό, ειδικά στην πόλη. Κάτι συμπαγές θα ήταν τέλειο.
Αυτό ακούγεται υπέροχο. Διαθέτουμε μερικά συμπαγή μοντέλα. Προτιμάτε hatchback ή sedan? Νομίζω ότι ένα hatchback θα ήταν πιο βολικό για στάθμευση, ενώ είναι πιο εύκολο να φορτώνεις είδη παντοπολίου και άλλα πράγματα. Απολύτως. Τα hatchback είναι αρκετά ευέλικτα. Θα θέλατε να ρίξετε μια ματιά στις δυνατότητες που προσφέρει, όπως η απόδοση καυσίμου και οι τεχνολογικές επιλογές. Ναι, θα ήθελα να μάθω περισσότερα για την απόδοση καυσίμου. Αυτός είναι ένας σημαντικός παράγοντας για μένα. Αυτό το μοντέλο έχει περίπου 35 μίλια ανά γαλόνι, κάτι που είναι αρκετά εντυπωσιακό για την οδήγηση στην πόλη. Πιστεύετε ότι αυτό θα λειτουργούσε για τις ανάγκες σας? Οριστικά. Αυτό θα με εξοικονομούσε αρκετά από τον γκάζι. Τι θα λέγατε για τα χαρακτηριστικά ασφαλείας? Έρχεται με προηγμένα χαρακτηριστικά ασφαλείας, όπως υποβοήθηση λωρίδας κυκλοφορίας και αυτόματο φρενάρισμα έκτακτης ανάγκης. Αυτά θα μπορούσαν να είναι πραγματικά χρήσιμα. Μάθημα 21. Επικίνδυνες επιχειρήσεις. Έχω σκεφτεί πολύ τους πιθανούς κινδύνους που αντιμετωπίζουμε στο έργο μας. Είναι σημαντικό να αναλύσουμε το καθένα προσεκτικά για να αποφύγουμε τυχόν εκπλήξεις στο δρόμο. Οπωσδήποτε, η διαχείριση κινδύνου είναι απαραίτητη. Εάν δεν εντοπίσουμε αυτούς τους κινδύνους έγκαιρα, θα μπορούσαμε να καταλήξουμε να αντιμετωπίσουμε σημαντικές αποτυχίες. Σωστά, και ορισμένοι κίνδυνοι μπορεί να φαίνονται μικροί στην αρχή, αλλά θα μπορούσαν να κλιμακωθούν σε μεγάλα ζητήματα αν δεν είμαστε προετοιμασμένοι. Ακριβώς. Για παράδειγμα, αν παραβλέψουμε τους οικονομικούς κινδύνους, θα μπορούσε να θέσει σε κίνδυνο ολόκληρο τον προϋπολογισμό μας. Και τι γίνεται με τους λειτουργικούς κινδύνους? Αυτά μπορούν να μας κρυφτούν αν δεν έχουμε ένα σταθερό σχέδιο. Ναι, το να έχει σχέδια έκτακτης ανάγκης είναι το κλειδί. Είναι σαν να έχουμε ένα δίχτυ ασφαλείας για να μας πιάσει αν κάτι πάει στραβά. Εδώ που τα λέμε, έχετε σκεφτεί πώς μπορούμε να επικοινωνήσουμε αποτελεσματικά αυτούς τους κινδύνους στην ομάδα? Έχω. Θα πρέπει να πραγματοποιήσουμε μια συνάντηση όπου μπορούμε να συζητήσουμε τα ευρήματά μας και να συγκεντρώσουμε στοιχεία από όλους τους εμπλεκόμενους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Λαμβάνοντας την οπτική του καθενός, μπορούμε να βελτιώσουμε την προσέγγισή μας και να την κάνουμε ισχυρότερη. Μάθημα 22. Περιπέτειες του Άμστερνταμ. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος για την πιθανή αναμονή στο Άμστερνταμ. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική ευκαιρία να εξερευνήσετε την πόλη. Συμφωνώ απόλυτα. Πόσο καιρό έχουμε κατά τη διάρκεια της αναμονής? Πιστεύω ότι είναι περίπου 6 ώρες, που θα μας δώσει αρκετό χρόνο για να δούμε μερικά αξιοθέατα. Αυτό είναι τέλειο. Έχω ακούσει ότι τα κανάλια είναι όμορφα και θα μπορούσαμε να πάρουμε μερικά τοπικά σνακ ενώ είμαστε εκεί. Μιλώντας για σνακ, πόσο κοστίζει το εισιτήριο για όλο αυτό το ταξίδι? Νομίζω ότι είναι περίπου $1,000, αλλά με το layover θα μπορούσε να αξίζει κάθε δεκάρα. Απολύτως. Η εξερεύνηση του Άμστερνταμ θα ήταν μια μοναδική εμπειρία, ειδικά με τη ζωντανή κουλτούρα και την ιστορία του. Επιπλέον, μπορούμε να απολαύσουμε μια μικρή περιπέτεια πριν φτάσουμε στον τελικό μας προορισμό. Είναι σαν 2 ταξίδια σε ένα. Είμαι υπέρ της μεγιστοποίησης των ταξιδιωτικών μας εμπειριών. Μάθημα 23. Ταινία μελαγχολία. Μερικές φορές, βλέπω θλιβερές ταινίες που πραγματικά με κάνουν να κλαίω. Μπορεί να είναι αρκετά καθαρτικό, δεν νομίζετε? Το καταλαβαίνω, αλλά προσωπικά δεν μου αρέσει να νιώθω θλίψη. Είναι δύσκολο για μένα να αποτινάξω αυτά τα συναισθήματα μετά. Αυτό είναι ένα δίκαιο σημείο. Είναι ενδιαφέρον πως αντιδρούν διαφορετικοί άνθρωποι στις ταινίες. Κάποιοι βρίσκουν τη χαρά στη λύπη, ενώ άλλοι προτιμούν πιο ανάλαφρες ιστορίες.
Ακριβώς. Συχνά στρέφομαι προς τις κωμωδίες ή τις ταινίες που νιώθω καλά γιατί μου ανεβάζουν τη διάθεση και με κάνουν να χαμογελάω. Το καταλαβαίνω. Αλλά πιστεύεις ότι είναι σημαντικό να βιώνεις μια σειρά από συναισθήματα μέσα από ταινίες? Οριστικά. Μας βοηθά να συνδεθούμε με τα δικά μας συναισθήματα, αλλά εξακολουθώ να προτιμώ να διατηρώ τα πράγματα αισιόδοξα όταν μπορώ. Το σέβομαι αυτό. Είναι όλα σχετικά με τις προσωπικές προτιμήσεις και αυτό που έχει απήχηση σε εμάς. Στα σίγουρα. Αν πρόκειται να αφιερώσω χρόνο σε μια ταινία, θέλω να νιώσω καλά μετά, όχι να με βαραίνει η λύπη. Αυτό είναι απολύτως λογικό. Εξάλλου, οι ταινίες έχουν σκοπό να μας διασκεδάσουν και να μας επιτρέψουν να ξεφύγουμε για λίγο από την πραγματικότητα. Μάθημα 24. Εξερεύνηση πόλεων. Σκεφτόμουν το επερχόμενο ταξίδι μας και η εξερεύνηση της πόλης ακούγεται σαν ένα φανταστικό σχέδιο. Συμφωνώ πολύ με αυτό. Ποια συγκεκριμένα μέρη έχετε στο μυαλό σας? Λοιπόν, θα ήθελα πολύ να ρίξω μια ματιά στις τοπικές αγορές και να δω τι μοναδικά τρόφιμα έχουν να προσφέρουν. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικές λιχουδιές όταν ταξιδεύω. Και εγώ. Είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους για να βυθιστούμε στον πολιτισμό. Απολύτως. Επιπλέον, μπορούμε να τραβήξουμε πολλές φωτογραφίες για να θυμηθούμε την περιπέτειά μας. Ναι. Η αποτύπωση αυτών των στιγμών θα είναι τόσο ξεχωριστή. Πιστεύετε ότι πρέπει να σχεδιάσουμε ένα δρομολόγιο? Ίσως απλώς μια πρόχειρη ιδέα για το τι θέλουμε να δούμε. Θα μας δώσει κάποια ευελιξία να εξερευνήσουμε αυθόρμητα. Αυτή είναι μια καλή ισορροπία. Μου αρέσει η ιδέα να έχω κάποια δομή, αλλά να αφήνω χώρο για εκπλήξεις. Μάθημα 25. Μαγειρικά ταξίδια. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να μαγειρέψετε διεθνείς συνταγές στο σπίτι? Μπορεί να είναι μια τόσο διασκεδαστική εμπειρία. Ναι, έχω. Είναι σαν να φέρνω ένα μικρό κομμάτι από τον κόσμο στην κουζίνα μου. Τι γίνεται με εσάς? Το λατρεύω. Πρόσφατα, προσπάθησα να φτιάξω ταϊλανδέζικο κάρι και μου βγήκε εκπληκτικά καλό. Ακούγεται νόστιμο. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω τις δυνάμεις μου στην παρασκευή σπιτικού σούσι. Το σούσι είναι μια εξαιρετική επιλογή. Φαίνεται προκλητικό αλλά ανταμείβει μόλις το πετύχει σωστά. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι μια διασκεδαστική δραστηριότητα με φίλους. Θα μπορούσαμε να φιλοξενήσουμε μια βραδιά Παρασκευή σούσι. Αυτό θα ήταν φοβερό. Θα μπορούσαμε να μάθουμε μαζί και να απολαύσουμε τις δημιουργίες μας μετά. Στα σίγουρα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να δεθείτε και να μοιραστείτε πολιτιστικές εμπειρίες μέσω του φαγητού. Μου αρέσει το πως η μαγειρική μπορεί να μας συνδέσει με διαφορετικούς πολιτισμούς. Κάνει το γεύμα ακόμα πιο ξεχωριστό. Μάθημα 26. Κριτική κυνήγη. Όταν σχεδιάζω ένα ταξίδι, πάντα διαβάζω κριτικές για να βρω τις καλύτερες προσφορές. Βοηθά πραγματικά να περιορίσω τις επιλογές μου. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Το ίδιο κάνω, ειδικά όταν πρόκειται για καταλύματα και εστιατόρια. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι κάνω τις σωστές επιλογές πριν ξοδέψω τα χρήματά μου. Επιπλέον, οι τοπικές πληροφορίες μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στην εμπειρία μας. Στα σίγουρα. Και θα κοιτάξω επίσης μερικά τοπικά αξιοθέατα που έχουν καλές κριτικές. Ναι. Το παν είναι να μεγιστοποιήσουμε το χρόνο μας και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο την επίσκεψή μας.
Μου αρέσει να ανακαλύπτω κρυμμένους πολύτιμους λίθους που δεν υπάρχουν στους τυπικούς τουριστικούς οδηγούς. Κι εγώ. Κάνει το ταξίδι να αισθάνεται πιο αυθεντικό και αξέχαστο. Απολύτως. Ας φτιάξουμε μια λίστα με μέρη που θέλουμε να ελέγξουμε με βάση τις κριτικές. Μάθημα 27. Στόχοι κυπουρικής. Σκεφτόμουν να ξεκινήσω έναν κήπο στην αυλή μου, αλλά δεν είμαι σίγουρος πόσο μεγάλος πρέπει να είναι. Μπορεί να είναι συντριπτικό να αποφασίσετε, αλλά το να ξεκινήσετε από μικρό μπορεί να είναι η καλύτερη προσέγγιση. Συμφωνώ. Ίσως μόνο μερικά φυτά για να το πετύχετε πριν επεκταθείτε. Ακριβώς. Είναι πιο διαχειρίσιμο και μας επιτρέπει να μαθαίνουμε καθώς προχωράμε. Με ποιους τύπους φυτών πιστεύετε ότι πρέπει να ξεκινήσουμε? Θα πρότεινα βότανα. Είναι εύκολο να αναπτυχθούν και μπορούν να χρησιμοποιηθούν στη μαγειρική. Φοβερή ιδέα. Επιπλέον, τα φρέσκα βότανα προσθέτουν τόση γεύση στα πιάτα. Απολύτως. Και θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε ακόμη και κάποια λαχανικά αργότερα. Αυτό ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό έργο. Μπορώ ήδη να οραματιστώ έναν όμορφο μικρό κήπο. Μάθημα 28. Ενθουσιασμός για επαγγελματικό ταξίδι. Ναι, θα ταξιδέψω στο Παρίσι τον επόμενο μήνα για ένα επιχειρηματικό συνέδριο και είμαι πολύ ενθουσιασμένος γι' αυτό. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Το Παρίσι είναι μια τόσο ζωντανή πόλη με τόσα πολλά να προσφέρει. Ξέρω. Ανυπομονώ για το συνέδριο, αλλά ελπίζω επίσης να εξερευνήσω την πόλη λίγο. Σίγουρα πρέπει. Ποια αξιοθέατα σας ενδιαφέρει περισσότερο να δείτε? Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ τον πύργο του Άιφελ και ίσως να κάνω μια βόλτα κατά μήκος του ποταμού Σικουάνα. Και οι δύο είναι καταπληκτικές επιλογές. Η θέα από τον πύργο του Άιφελ κόβει την ανάσα. Και ο Σικουάνας είναι ιδανικός για μια χαλαρωτική βόλτα μετά από μια κουραστική μέρα στο συνέδριο. Ακριβώς. Μπορείτε να απολαύσετε την ατμόσφαιρα και να απολαύσετε επίσης κάποια τοπική κουζίνα. Ναι. Σίγουρα θα βρω χρόνο γι' αυτό. Υπάρχουν προτάσεις για πιάτα που πρέπει να δοκιμάσετε? Μάθημα 29. Διεθνής κουζίνα. Θα το έχω υπόψη μου. Ποια άλλα διεθνή πιάτα προτείνετε να δοκιμάσετε ενώ ταξιδεύετε? Είναι τόσα πολλά. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε αυθεντικά ιταλικά ζυμαρικά. Είναι μια αλλαγή παιχνιδιού. Ακούγεται νόστιμο. Έχω ακούσει ότι τα σπιτικά ζυμαρικά είναι μια εντελώς διαφορετική εμπειρία. Απολύτως. Και μην ξεχνάτε το ινδικό κάρι. Οι γεύσεις είναι απίστευτες. Λατρεύω τα κάρι. Είναι τόσο πλούσιοι και παρήγοροι. Τι γίνεται με τα επιδόρπια? Πρέπει να δοκιμάσετε γαλλικά μακαρόν. Είναι ελαφριά και γεμάτα γεύση. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω ένα. Φαίνεται σαν μια τόσο απολαυστική απόλαυση. Πιστέψτε με, αξίζουν τον κόπο. Κάθε περιοχή έχει τις δικές της σπεσιαλιτέ προς εξερεύνηση. Είμαι ενθουσιασμένος και μόνο που σκέφτομαι όλο το νόστιμο φαγητό που με περιμένει. Μάθημα 30. Αρμονία εργασίας ζωής. Σκεφτόμουν πολύ για το τι κάνει μια δουλειά πραγματικά ικανοποιητική και πιστεύω ότι όλα είναι για την επίτευξη αυτής της τέλειας ισορροπίας μεταξύ εργασίας και προσωπικής ζωής. Απολύτως, και νομίζω ότι οι ευκαιρίες ανάπτυξης παίζουν σημαντικό ρόλο και σε αυτή την εξίσωση, δεν συμφωνείτε? Ναι, όταν μια δουλειά επιτρέπει την προσωπική ανάπτυξη, διασφαλίζοντας παράλληλα ότι έχω χρόνο για τον εαυτό μου, αισθάνομαι ικανοποιητική.
Είναι σαν να βρίσκεις έναν ρόλο που όχι μόνο σε προκαλεί, αλλά και σέβεται το χρόνο σου εκτός δουλειάς. Ακριβώς. Έχω δει ανθρώπους να ευδοκιμούν σε περιβάλλοντα όπου μπορούν να αναπτυχθούν χωρίς να θυσιάσουν την προσωπική του ζωή. Και είναι αναζωογονητικό να βλέπεις εταιρείες που δίνουν προτεραιότητα στην ευημερία των εργαζομένων μαζί με την εξέλιξη της σταδιοδρομίας. Δικαίωμα. Έχει τεράστια διαφορά όταν νιώθεις ότι σε εκτιμούν ως ολόκληρο άτομο, όχι απλώς ως υπάλληλος. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας κουλτούρας εργασίας που καλλιεργεί τόσο την επαγγελματική όσο και την προσωπική ανάπτυξη. Εντελώς. Αυτή η ισορροπία είναι απαραίτητη για τη μακροπρόθεσμη εργασιακή ικανοποίηση και τη συνολική ευτυχία.